Τι πιστεύετε ότι σας κάνει να διαφέρετε μεταξύ σας? Να πω εγώ. Να πεις. Ξυπνάω στις 9. Ξυπνάω σε 11. Πολύ πρωί. Καθόλου πρωί. Ο Νίκος πηγαίνει για τρέξιμο 6 το πρωί. Εγώ ακόμα κοιμάμαι. Ο Χρήστος εμένα δεν με ενοχλεί ποτέ στη δουλειά, ενώ εγώ τον ενοχλώ συνέχεια στη δουλειά. Παντρεύτηκες. Πρόσφατα. Κι εγώ. Α, πώς κρατάς αναμνήσεις? Γιατί εγώ, ας πούμε, τώρα έχω κόψει να παίρνω φωτογραφίες για να έχω την ανάμνηση στο μυαλό μου και να μην χάνω στιγμές. Αυτό το κάνω πολύ έντονα στις συναυλίες. Πηγαίνω πάρα πολύ σινεμά. Εγώ έχω να πάω 3 χρόνια. Παρόλο που έχω πολύ ευρεία κλίμακα στη μουσική, δεν το πιάνω πάντα. Εντάξει, έχω ένα λίγο ευρύ φάσμα. Εγώ παίζω από φιλιό πυρηγάκι μέχρι one. Το αγαπημένο μου νησί, η Τίνος. Η Τίνος, είμαστε κοντά. Εμένα είναι η Σέριφος. Α, πολύ ωραία. Νομίζω εσύ έχεις περισσότερο πρόγραμμα από μένα. Σκέλας. Γάτα. Βουνό ή θάλασσα. Θάλασσα. Βουνό. Γλυκό αλμυρό. Εννοείται γλυκό. Εννοείται αλμυρό. Instagram. TikTok. Ταξίδι στο εξωτερικό, δεδομένο. Ελλάδα full. Και το αγαπημένο σου ποτό? Μια παλώμα πριν τον ύπνο. Aegean Tonic. Coca-Cola Zero και γάλα για τα παιδιά. Coca-Cola. Α, έτσι. Για ποτά το βράδυ. Και από το βράδυ. Κόλλα. Backstreet Boys, Ναι, Αλέξη Παργαρίδης. το φοβόμουν. And Friends.